Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Για μία ακόμη φορά βρίσκεστε συντονισμένοι στην εκπομπή η οποία βρίσκεται πρώτη στις προτιμήσεις σας. Σήμερα. Είναι μεγάλη μέρα. Σήμερα το βράδυ να είστε έτοιμοι γιατί έρχεται η βροχή των μετεωρητών. Του σου ρε γαμώτο. Δεν ακούσες. Τι είναι ρε Θανάση? Ο Μίτσος. Με παράτησε ο Μίτσος. Το βασικότερο στοιχείο είναι πως το φαινόμενο ανήκει στην κατηγορία των μη προβλέψιμων, άρα κατ' επέκταση μη αναστρέψιμων. Υποστηρίζεται πως η βροχή των μετεωρητών είναι ένα όχημα. Ένα κινητό διαστημικό εργαστήριο με το οποίο θα έρθουν να μελετήσουν τον πλανήτη αλλά και εμάς εξωγήινα όντα. Χωρίς να φαίνονται. Η καλύτερη θέση παρατήρησης είναι να βλέπεις αλλά να μην σε βλέπουν, να υποπτεύεις τα πάντα χωρίς εμπόδια στο οπτικό σου πεδίο και να παραμένεις αθέατος. Το έχω διδαχθεί σε σεμινάριο στη Scotland Yard. Θα τον αντιμετωπίσω στα ίσα. Άντρας προς άντρα. Σιγά μη σκίσεις το καλσόν. Άι μωρή. Περιμένω. Περίμενε. Επιμένω. Επέμενε. Δεν πιστεύω να τέλειωσε όση ώρα μιλούσε στο τηλέφωνο. Όχι, κυρία. Ωραία, συνέχισε. Τι κάνουν αυτοί εκεί? Τίποτα τον επανόρθωτο. Πού είναι ο Κινέζος? Σχόλασε πριν από μισή ώρα, κυρία. Επειδή η μεγάλη ώρα πλησιάζει και είναι κρίμα κάποιοι να χάσουν το υπέροχο αυτό θέαμα. Τι το έχει μικρή? Χαζεύω τα γκατζετάκια σου, Μπάρμπα. Είμαστε γνήσιοι κλόνοι εξωγήινοι. Τα γεγονότα μιλάνε από μόνα τους. Ποια γεγονότα? Το άστρο της Βιθλεέμ ή το διαστημόπλαιο. Τι? Ο Μωυσής ήταν medium. Μα τι λέτε, κύριε? Τα Σόδομα και Γόμορα καταστράφηκαν από διαστημόπλαια. Δεν είναι δυνατόν. Τι μαλακίες? Σουρεαλάδα.